Ανώνυμες πηγές που ανήκουν στη Χαμάς, μιλώντας σε λιβανέζικα μέσα ενημέρωσης, εξαπέλυσαν βαριές απειλές εναντίον του Ισραήλ, λέγοντας ότι αν δεν αφήσουν τα χρήματα να περάσουν στη λωρίδα της Γάζας, τότε θα κλιμακώσουν την κατάσταση στα σύνορα, διακόπτοντας έτσι και την κατάπαυση του πυρός που υφίσταται εδώ και 2 εβδομάδες. Ειδικότερα, το θέμα αναδεικνύει η Ισραηλινή δημοσιογραφική ιστοσελίδα The Times of Israel, η οποία με αναλυτικό της δημοσίευμα εξηγεί ότι τα χρήματα που ζητάει η Χαμάς να περάσουν στη λωρίδα της Γάζας και για τα οποία απειλεί με λήξη της εκεχηρίας είναι η χρηματοδότηση που στέλνει το Κατάρ. Ναι, το Κατάρ. Αυτό που βοήθησε και τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν όταν χρειάστηκε. Αυτό που είχε ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό πρακτορείο στη Μέση Ανατολή, το Al Jazeera, από το οποίο το κτίριο που στεγαζόντουσαν τα γραφεία στη Γάζα, το Ισραήλ είπε ότι η Χαμάς εκτόξευε ρουκέτες και το επέλεξε ως στόχο του, προειδοποιώντας όμως εγκαίρως να εκενωθεί. Αυτό λοιπόν το Κατάρ αποστέλει μεγάλη χρηματική βοήθεια προς τη Χαμάς, συνεχώς τα τελευταία χρόνια, τα οποία μετριούνται σε πολλά εκατομμύρια δολάρια. Και πιο συγκεκριμένα, όπως είχε δηλώσει στέλεχος της Χαμάς τον Ιανουάριο, το Κατάρ θα στέλνει κάθε μήνα 30 εκατομμύρια δολάρια, που όπως τουλάχιστον λέγεται, δίνονται για την παροχή ενέργειας, τους δημόσιους υπαλλήλους και για βοήθεια σε δεκάδες χιλιάδες φτωχές οικογένειες. Γι' αυτό λοιπόν τα χρήματα απειλεί η Χαμάς, ότι θα ξαναρχίσει τις επιθέσεις. Φυσικά δεν είναι και λίγα, 30 εκατομμύρια δολάρια το μήνα. Και όπως είπε ο Υπουργός Εξωτερικών του Κατάρ την Παρασκευή σε ένα οικονομικό συνέδριο στην Αγία Πετρούπολη της Ρωσίας, το Κατάρ είναι ο βασικός υποστηρικτής της Χαμάς και έχει επενδύσει περίπου 1,4 δισεκατομμύρια δολάρια στη λωρίδα της Γάζας από το 2012. 1,4 δισεκατομμύρια δολάρια. Φυσικά, θα πρέπει να πούμε ότι ο Καταριανός Υπουργός διέψευσε ότι αυτά τα χρήματα πηγαίνουν σε τρομοκρατικές οργανώσεις στη Γάζα, όπως ανέφερε η ιστοσελίδα Inet. Οι πηγές λοιπόν της Χαμάς θέλουν τα χρήματα. Αλλιώς, όπως είπαν στην εφημερίδα του Λιβάνου Al Akhbar, η οργάνωση θα περιμένει μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας και αν δεν αφαιθούν τα χρήματα να εισέλθουν, τότε θα λάβει μια σημαντική απόφαση όσον αφορά την κατάπαυση του πυρός.